Να ακούσουμε. Να μιλήσω. Δεν κανένα. Πιστεύω στη δημοκρατία και πιστεύω στην ελευθερία γνώμης. Η γνώμη μου είναι... Στο τέλος τα σχόλια ρε! Η γνώμη μου είναι ότι πρέπει να εφαρμοστεί... Δεν ακούγεται. Η γνώμη μου είναι ότι πρέπει να εφαρμοστεί ο περιφερειακός σχεδιασμός. Είναι λάθος. Με πολλές προϋποθέσεις και μέσα από τα πλαίσια μιας συζήτησης με τοπική αυτοδιοίκηση. Τα ΜΑΤ γιατί δεν τα Όταν τα ΜΑΤ καταρχήν δεν τα ήξερα, έγιναν αποτέλεσμα μιας διαδικασίας. Όταν είδα προ 15 ημερών την εξέλιξη που είχε η υπόθεση, υποστήριξα μια άποψη που είχε προέρχεται από την τοπική αυτοδιοίκηση, η οποία λέει τα εξής: μέτρα απαγκίστρωσης. Πρώτον, ανοίγει ο δρόμος. Δεύτερον, φεύγουν τα ΜΑΤ. Τρίτον, δεσμεύεται. Αυτό δεν είναι πρόβλημα. Μπορεί να γίνουν ταυτοχρόνως, έτσι με 10 λεπτά καθυστέρηση. Τρίτον, δεσμεύεται ο Δήμαρχος ότι όσο εκκρεμούν οι δικαστικές αποφάσεις που όλοι ξέρουμε, με βάση τις οποίες δεν προχωράνε τα έργα, δεν γίνεται καμία ενέργεια εναντίον των εγκαταστάσεων και των μηχανημάτων που υπάρχουν εκεί. Είναι καμένα ήδη αυτά. Ο Δήμαρχος συναντήθηκε με την κυρία Μπιρμπίλη και τον κύριο Ραγκούση και συμφώνησε σε αυτή τη βάση. Αποτέλεσμα του πήγαν κάποιοι και κάποια τα μηχανήματα. Ποια είναι η αξιοπιστία σας? Ως λαϊκό κίνημα. Παρόλα αυτά. Έτοιμα του Δήμου είναι να αποσυρθούν τα ΜΑΤ και τα μηχανήματα. Και τα μηχανήματα. Τα μηχανήματα δεν μπορούν να αποσυρθούν. Τα μηχανήματα είναι σε μια ζώνη. Είναι σε μια ζώνη, μία από τις. Είσαι δημοτικός σύμβουλος. Είναι μέλος της Πολιτικής, είναι ο Μελέτης ο Πόγκας. Ο δημοτικός σύμβουλος, ο δημοτικός ξέρω ποιος είσαι. Δεν ξέρω τι είσαι. Λοιπόν, δεν είσαι δημοτικός σύμβουλος. Λοιπόν, ο Δήμαρχος δεν έθεσε το εσείς παρακαλώ. Έλα ρε σταμάτα λίγο ρε! Λοιπόν, ο Δήμαρχος δεν έθεσε τέτοιο αίτημα που θέτεις εσύ σήμερα. Εγώ στη βάση αυτή επαναλαμβάνω ότι μπορούμε να δουλέψουμε για να αποδεσμευτούμε. Εντάξει. Και καλό είναι να είμαστε όλοι ψύχρεμοι. Έχετε κάνει τα έσχιστα εναντίον μου, κύριε Μελέτη Πόγκο, είσαι προσωπικά υπεύθυνος. Φοβερές βρισιές, φοβερές συκοφατίες. Ακόμη και σήμερα που σας μιλάω μου πετάξατε γιαούρτια. Ποιος τα πέταξε? Εγώ τα πέταξα. Εγώ ήμουν μαζί σας γιαουρτωμένος. Δεν μου κάνει κακό το γιαούρτι. Ούτε φοβούμαι. Έχει φάει το γιαούρτι όλο πάνω. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Έτσι. Και αν θέλετε να αποδεσμευτούμε, ο περιφερειακός σχεδιασμός ισχύει και υπάρχει άλλη πρόταση ενδεχόμενα που μπορούμε να συζητήσουμε για να δούμε αν θα είναι αρκετά ισχυτή, να δούμε πώς θα γίνει το εργοστάσιο και πότε θα γίνει και όλα αυτά τα πράγματα. Ποια θα είναι τα... Ρε παιδιά, λίγο. Συζήτηση με την αστυνομία για τα κατοχικά στρατεύματα η Κερατέα δεν κάνει. Επιτρέψει γενναίες αυτά τα πράγματα. Δεν ξέρεις την Κερατέα μας, παίρνεις την ευθύνη. Παίρνεις την ευθύνη για ό,τι γίνει από σήμερα. Όχι εμένα. Ξέρω την πόλη. Και να σας πω και κάτι άλλο. Το 2002 τσακώνομαι με τον Λεβαντή σε μία σύσκεψη που κάναμε για αυτό το θέμα. Και μου λέει το 2002 ο Λεβαντής μην ξαναπατήσεις στην Κερατέα. Του λέω είσαι δήμαρχος Λεβαντή, δεν θα ξαναπατήσω στην Κερατέα αφού μου το κοιτάς. Γίνονται εκλογές το 2004, έρχομαι πρώτος σε σταυρού στην Κερατέα. Ναι, και πάλι σας ψηφίσα. Έλα τώρα να πεις το σταυρό. Έρχομαι δεύτερος στη σταυρού στην Κερατέα. Και στις τελευταίες εκλογές ήρθα τρίτος, όπως είδα και σε όλη την υπόλοιπη δική. Αυτοί που με βρίζουν δεν είναι οι μόνοι κερατιώτες, κύριε Μελέτη Πόγκο.
Υπάρχουν κι άλλοι. Εσείς ο Μελέτης Πόγκας. Αλλά υπάρχουν κι άλλοι. Δεν είσαι ο μόνος. Δεν πηγαίνετε προσωπικά. Πάκαλε, θέλουμε λύση. Θέλουμε λύση. Θέλουμε λύση. Θέλουμε λύση, κύριε Πάκαλε. Θέλουμε λύση. Ένα τελευταίο πράγμα. Εάν, ακούστε. Αυτό στη γυναίκα σου όταν κλώξε μας. Εάν, άκουσε, ζητάω στον Πόγκα, ο οποίος είναι παράγος, δεν μιλάω σε σένα. Εσύ δεν είσαι ακόμα παράγος. Δεν είσαι παράγος. Όλα και μην ψάξεις να βρεις και εξόδου. Είσαι κερατιώτης εσύ. Λοιπόν, δεν υπάρχουν και κομμάτια. Δεν υπάρχουν κομμάτια. Μας ανοίξανε τα μάτια. Αυτό το πράγμα όπως πάει να γίνει στο Ευρωκοστό θα έχει μια δυνατότητα 1.200 τόνων. Κομματερή δεν γίνεται. Κάτι άλλο, κάτι άλλο. Μισό λεπτό. Αυτή τη στιγμή οι παράνομες χορματερές Καλυβίων και των παραλιακών δήμων που αποτελούν το Δήμο Σαλονικού, Κερατέας και Λαβρίου, παράγουν 1.100 τόνους. Είναι παράνομες χορματερές που υπάρχουν. Βεβαίως, πώς δεν έχετε. Δεν υπάρχει. Ενημερωθείτε, Αντιπρόεδρε. Τον ακούω. Τι λέω. Αυτό το πράγμα. Το είπαμε. Έχετε σκοπό να το είπαμε. Δεν μπορεί να λέω τώρα. Σήμερα να φύγουν. Δώσε το λίγο. Θα φρυδίσουμε νεκρούς και θα φταίς μόνο εσύ. Θα φρυδίσουμε νεκρούς και θα φταίς μόνο εσύ. Όπα, παιδιά!